Το 336 π.Χ. ο Μέγας Αλέξανδρος ανεβαίνει στο Μακεδονικό θρόνο και οι πόλεις της κυρίως Ελλάδας συνενώνονται κάτω από την ηγεμονία του σε μια πανελλήνια εκστρατεία εναντίον των Περσών. Η σταδιακή κατάλυση του περσικού κράτους, η κατάληψη όλων των χωρών έως τις Αφρικανικές ερήμους στα νότια και τους ποταμούς Ιαξάρτη και Ινδό στα ανατολικά και η μεταφύτευση του ελληνικού στοιχείου στις εσχατιές του τότε γνωστού κόσμου σηματοδοτούν αναμφίβολα την αρχή μιας νέας εποχής, αυτής που θα γίνει γνωστή ως ελληνιστική και συμβατικά θα περιοριστεί στο διάστημα ανάμεσα στο 323 π.Χ., χρονιά του θανάτου του Αλέξανδρου στη Βαβυλώνα, και το 31 π.Χ., όταν επικράτησε ο Αύγουστος. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, ο ελληνικός κόσμος διευρύνει τα όρια του από τη Δυτική Μεσόγειο, όπου οι παλαιές αποικίες του εξακολουθούν να ευημερούν, έως τα σύνορα των Ινδιών και από την Κριμαία έως τις παρυφές της Αραβίας, της Νουβίας και της Σαχάρας. Η διαίρεση της απέραντης αυτής γεωγραφικής ζώνης σε βασίλεια, αποτέλεσμα των συγκρούσεων που ξέσπασαν μεταξύ των διαδόχων και των επιγόνων του Αλέξανδρου, δεν εμπόδισε τη δημιουργία ενιαίου πολιτισμικού κώδικα σε ολόκληρη την Ανατολική Μεσόγειο, πρόδειλου τόσο στην τέχνη όσο και στη γλώσσα. Οι Έλληνες, βιώνοντας την ελευθερία του κοσμοπολίτη, συνυπάρχουν με τους ντόπιους πληθυσμούς στην Πέργαμο, την Αντιόχεια και την Αλεξάνδρεια, για να αναφέρουμε τα σημαντικότερα κέντρα της εποχής. Επιδρούν και αφομοιώνουν τις επιρροές τους, αναγνωρίζουν σε ξένους θεούς την αρχετυπική υπόσταση των δικών τους και είτε τους ταυτίζουν με μέλη του ελληνικού πανθέου, είτε συμπλέκουν τη παλιά με τη νέα παράδοση σε ένα σχήμα που σήμερα το ονομάζουμε θρησκευτικό συγκριτισμό. Το καθεστώς της μοναρχίας που επιβάλλουν οι Μακεδόνες, με εξαίρεση τους αντιμαχόμενους δημοκρατικούς συνασπισμούς των πόλεων της κυρίως Ελλάδας, περιορίζει αναπόφευκτα την εμπλοκή των πολιτών στα κοινά, προβάλλοντας μέσω της δημιουργίας μιας εύπορης αστικής αριστοκρατίας την ατομική άνοδο ως νέα κοινωνική αξία. Η μοναρχική ιδεολογία επιζητεί την πολυτέλεια και η Ανατολή προσφέρει αφιδώς χρυσό και ημιπολίτιμους λίθους. Η ελληνιστική τέχνη, τέχνη του πάθους, του φρικτού και του περικαλούς, όπως χιλιάδες χρόνια μετά θα διδάξει ο Αλεξανδρινός Καβάφης, μετουσιώνει την εσωστρέφεια της υπαρξιακής αναζήτησης στο ρεαλισμό του πορτρέτου, στην απεικόνιση της γυρασμένης σάρκας και των επαγγελμάτων του περιθωρίου, κάτι το αδιανόητο για την εξειδανίκευση των κλασικών χρόνων.